Α, γεια σου Αργύρη. Γεια σας, εδώ δίπλα στο κύμα. Τι αέρας Χαμούλης. είναι αυτός? Εντάξει, στη Μύκονο είσαι, το νησί των ανέμων άλλωστε. Θεέ μου, θα καταβραχούμε εδώ. Όσο θα καταβρέχεσαι, πες μου σε παρακαλώ τι φοράς σήμερα. Φοράω εννοείται γκαρσόν σοβάς, φοράω τη φανταστική μου την κάργο βερμούδα την οποία τη λατρεύω, τη βρίσκεις και online. Φοράω από πάνω ένα custom κομμάτι από τη συλλογή του Rohari Collection από τη Μύκονο, που μπορείτε να τη βρείτε μόνο στην boutique στην Μύκονο. Κάτσε να πάω πιο πίσω να το βλέπεις total. Αν πέσω μέσα, βούτα. Το παπούτσι μου είναι Bottega Veneta και η τσάντα μου είναι Zadig & Voltaire. Αυτά, γυαλιά Armani. Τέλεια, τέλεια. Πάμε. Πάμε.